Γάμω τα διαφημιστικά μου. Αχέ! Τι κάνεις εκεί! Ξέρεις την ιστορία αυτού του δαχτυλιδιού? Όχι. Δεν θα την πω. Πριν από πολλά χρόνια, ο σκοτεινός άρχοντας Πατατάικα έφτιαξε το ένα δαχτυλίδι για να εξουσιάζει όλες τις πατάτες. Αυτό το δαχτυλίδι τώρα, Φρόντο, πρέπει να το καταστρέψουμε. Κατάλαβες, μικρέ μου Φρόντο, την ιστορία αυτού του δαχτυλιδιού? Ναι, κατάλαβα. Μικρέ Χόμπιτ, έλα εδώ. Θα αναλάβεις να πας σε αυτόν τον ανάπηρο στο μυστικό μας συνέδριο. Εγώ πρέπει να φύγω. Εντάξει, μας την κατάλαβα. Νομίζω πως έχουμε χαθεί. Δεν ξέρω προς τα που πάμε στο μυστικό συνέδριο. Να ρωτήσουμε αυτό το ταξιδιώτη. Νομίζω πως κοιμάται. Ας το κοιμήσουμε. Δεν ξέρω πως θα μπουν το μυστικό συνέδριο. Κι εγώ εκεί πάω. Ακολουθήστε με. Πάμε στο μυστικό συνέδριο. Απέντε κουράστηκα. Πολύ καλά. Κάνουμε ένα διάλειμμα. Περίμενε, πιστέ μου, Λεγκόλας, όπου να είναι έρχονται οι υπόλοιποι. Εδώ Χόμπιτ. Φτάσαμε στο μυστικό συνέδριο. Χαίρετε, καλώς ήρθατε. Καλώς σε βρήκαμε, μαγεία. Συγγνώμη, παιδιά. Πρέπει να βιαστούμε. Το κακό εξαπλώνεται. Όλες οι πατάτες καταστρέφονται. Εμείς οι 5 είμαστε αρκετοί για να βιωστούμε στο κακό. Δεν έχουμε πολύ χρόνο. Πρέπει να φύγουμε. Σηκωθείτε. Πάμε. Εσύ, Λεγκόλα, περιμένε με λίγο. Οι άλλοι μπορείτε να προχωρήσετε. Χριστό μου τέρας πήγαινε και κατέστρεψε τη συντροφιά του δαχτυλιδιού. Τι γίνεται το μάγο τώρα? Κοίτα, δεν γίνεται να σου πω. Τι είναι αυτό? Δεν έχει την πατατάικα! Φύγετε να το δείτε! Πρώτο! Τι έπαθες πρώτο? Δεν απνέεις. Έχουμε κάτι να το βοηθήσουμε. Έχουμε. Ο μάγος Γκάλταρ μου είχε μιλήσει για αυτή τη στιγμή. Λεγκόλας, παιδί μου. Πάρε αυτό για το ταξίδι. Θα σας χρησιμεύσει. Και τι να το κάνω, δάσκαλε? Θα το κάνεις.
όταν τα αστέρια θα σταματήσουν να φεύγουνε και όταν το σκοτάδι απλώνεται πάνω σας, το ιερό του Μποφλό θα σας προστατεύει. Μαγικό του Μποφλό, ίσως θα σώσει. Πρώτο, σήκω. Είσαι εντάξει. Είσαι εντάξει. Πάμε, έτσι κι αλλιώς φτάσαμε στο εργοστάσιο. Πρώτα είσαι εντάξει τώρα. Στο μας του κάτω και το τέρας. Πρέπει να πηγαίνουν και αυτοί στο εργοστάσιο. Πρέπει να θέλει να παραδώσει το πτώμα στο μεγάλο αρχηγό. Ίσως λίγο το ιερό του Μποφλό να το σώσει. Μεγάλε μάγειρε. Ήρθες στις ελεφάντες. Πάμε να φύγουμε. Το του Μποφλό. Ήρθες. Μπράβο Λεκόλα. Πάμε στο εργοστάσιο να καταστρέψουμε το δαχτυλίδι. Πάμε. Όχι, τρέξτε! Εδώ, έχα να καταστρέψω το δαχτυλίδι. Εμείς θα τον καθυστερήσουμε. Ένα να πάω. Ναι, εγώ είμαι. Ω, με κορώδες.